ζούσε κοντά τους με υπακοή. Η μητέρα του όμως διατηρούσε μέσα στην καρδιά της όλα αυτά τα λόγια του Ιησούς που όδευε στη σοφία, στη σωματική ανάπτυξη, και η χάρη που είχε, ευχαριστούσε τον Θεό και τους ανθρώπους. Υπέρ του Αγία Ασθήνη το εδώ που δυνάμει την ενεργεία και μυστική στο Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των εν το σχολείο τούτου διδασκόντων και διδασκομένων των γορέων και δαιμόνων αυτών, των ευεργετών και δωρητών, των εφόρων και πάντων των συντελούμων, εις την κατά Θεόν επίδοση του σχολείου του Κυρίου δεηθόμεν, αντιλαβούς όσων εδέησουν και δε φύλαξον ημάς ο Θεός,